είδατε σε ένα ακόμη βίντεο να κάνω και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, όπως ξέρω. Κοντεύω εδώ, έχω εκεί συνεχόμενα 15 φορές. Χριστός και Παναγία, πρώτη φορά το έχω καταφέρει. Με αυτόν το είχα καταφέρει 15 φορές. Άρα γι' αυτό είναι 12 level. Αλλά είναι 3 μπιμπάκια. Να. Δεν έχω πάρει αυτά όμως, το κακό είναι. Πρέπει να τον φτάσω εδώ πέρα για να πάρω αυτά. Πώς θα το χάνω, πώς θα το καταφέρω αν κερδίζω συνέχεια. Πρέπει να παίζω πολλές πίστες. Αυτό δεν μπορεί να το πάρει. Μήνυμα. Ωραία. Εδώ σου δίνει νομίζω ένα legendary skin. Αλλά πάμε να παίξουμε μία πίστα να δείτε πόσο καλός με αυτόν. Θυμάστε το άλλο βίντεο που είχα κάνει με τα TNT. Το επόμενο μου θα είναι και αυτό με TNT που θα κάνω αυτό που δεν είχα δείξει. Και το είδα πώς με σκότεινε. Δεν θα φας το μπέτε. Φύγε. Ήταν μόνη της, όρθια. Δεν έκανα το invisibility. Όχι, φίλε, δεν πειράζει, αλλά τρίτη. Πάμε. Κύπρο. Πρώτη φορά βγήκα τρίτος με αυτόν. Για με, όχι να λυθεί του στο στόμα του. Τι να σου πω. Ωρα κάνω. Δεν έχεις κάνει ούτε καν invisibility. Είσαι ξεπόλυτο. Στα πόδια σου δεν έχεις καν δάχτυλα. Χριστός και Παναγία. Αυτόν θα πάω να πάρω τώρα. Που λέει πιου, απλά. Ωρα, θα πάρω τσάπα. Πως, ναι, αλλά χάνουν τα 30 τζεμ 2 ευρώ. Είχα δει πως τα 2.000 τζεμ έκαναν 117 ευρώ. Σχεδόν όλο το stamp bass μπορείς να πάρεις με όλα αυτά τα τζεμ. Ο Χριστός και Παναγία. Δηλαδή το stamp bass κάνει πάνω από 100 ευρώ. Τι λες τώρα. Να το σου μαγκάς ο Μπομπουκαράκης. Έτσι. Πάω να γίνω προ στο Brawl Stars ή όχι, κοντεύω πάρα πολύ να γίνω προ στο Brawl Stars. Τι ήταν αυτό? 2024. Εντάξει, πάμε να παίξουμε κι άλλη πίστα. Να. Όχι, ο φίλος μου. Εσένα σε έχω. Πρέπει να με βοηθήσεις. Όχι, τελικά
Όλοι θα με αφήσετε να κάνω ό,τι θέλω και έτσι να σκάσω όλους. Όχι ελπρίμο, όχι ελπρίμο. Το σκότσα. Τρέχω. Τώρα με αυτούς είναι άλλον. Όχι ρε φίλε, πέθανα. Αλλά πέθαναμε και οι δύο. Με έχει γίνει πολλές φορές αυτό. Όχι ρε φίλε. Πρέπει να σε βαράνει αυτή. Πρέπει να κερδίσω άλλα 10 τροπέα. Όχι. Τα κούλτα μου φίλια. Τα κούλτα μου φίλια. Πού είναι? Όχι ρε φίλε. Τώρα όλα αυτά τα έκανα τσάμπα. Μην φοράς αυτήν. Είναι πολύ χάλια αυτή. Πότε πρόλαβες να σπάσεις ένα μπλοκ. Εντάξει, κάνουμε τις προήλες. Μπαμ. Παίρνουμε. Κάνουμε αυτό. Όχι, γιατί το πάτησα. Τι. Ηλιό. Ναι. Πάω να πολεμήσω. Κάνεις εσύ. Κάνεις. Πρόσεχε. Τι πέθανα επίτηδες. Τι θα γίνει όλη την ώρα θα είμαστε έτσι. Θα είμαστε έτσι όλη η ώρα. Τι θα είναι πρώτο. Όχι ρε φίλε. Τι γίνεται. Επιτέλους τον σκότωσα. Γιατί λες τώρα. Όχι κάτι άλλο. Για ένα. Τι λες τώρα. Άρα παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.